Τι θα γίνει να μας βάλει? Για ένα cancel και ξανά. Είδες. Πάνω που άνοιγα πάει αυτό. Όχι κουτί. Εντάξει, μια μικρό ήταν, εντάξει. Αν ήταν το τριγωνάκι δεν πειράζει. Τριγωνάκι ήταν. Βλακίες. Με τον Το Τζάκονα, θέμα τι είναι... θες να πεις με τον Τζάκονα? Ναι, μπράβο. Πάει 11 η ώρα στο μαγαζί. Και λέει αρκετά δουλέψαμε. Ναι. Πρόσφατα το βλέπα. Πάει στο μαγαζί, ταχώνει του αλουνού ρε παιδί μου, γιατί κοιμότανε. Με το σεξο πορνοδιαστροφικό. Ναι. Με κοινωνικές προεκτάσεις, πώς το λέγει. Ναι. Και του ταχώνει. Του λέει τι ώρα πήγε. Λέει 11. Αρκετά δουλέψαμε σήμερα. Πάμε. Πρόσεχε, μην πιάσεις το άλλο και θα σε σκοτώσει, όπως το λέγει. Ναι. Δεν μου λέγαμε για το άλλο έχει ρεύμα, θα το σκοτώσει. Τώρα που έκανα εδώ εργασίες για το παζάρι, είχα και έπαιζανε τέτοιες τώρα ταινίες. Μουστάκες, τσάκονες. Το background. Ρε, όχι. Είναι κάπως αλλαγμένη. Ρε, η μπουνιά τώρα τον πάει πίσω τον άλλον. Ναι. Έχει αλλαγές αυτή η πίστα, Τουλάχιστον εμφανισιακά, τα χόρτα του. Ή κάνω λάθος. Ο Μίχλης. Τι είναι ο φωνήμος, ο Μίχλης, Ο Μίχλης. Βλέπω και έχουν αλλάξει τα χόρτα λίγο. Πάμε. Πάμε. Βλέπω κάποιους αλλά τους προλαβαίνω. Τι έγινε, μπήματα? Όχι, ένα φουσκωτό σκάφος βρήκα εδώ. Δεν είναι κανείς εδώ. Δεν είδα κάποιον να πέφτει. Μάλλον είναι ένα φορητό σκάφος που ξεδιπλώνεται. Θα μας χρειαστεί λογικά. Τι είναι αυτό? Το σκάφος που σου έλεγα. Ναι. Πάλι δύο από τα δερβίκα. Μέσα αυτή την πίστα της βρεις δύσκολα. Όπα. Sticky bomb είσαι εδώ. Ναι. Άρα κάτι είχε αλλάξει. Το σκάφος το πήρες? Όχι, δεν το πήρα, γιατί? Αυτό πρέπει να είναι και στεριά και θάλασσα, Φουσκωτό. Όχι. Μόνο θάλασσα. Λες να είναι και στεριά. Τι να το κάνεις στεριά?
QBG έχω αφήσει εδώ, μα θες. Έχω. Εδώ έχει κάρα. Το θες? Βρήκαμε 24 πριν. Εγώ θα κρατήσω, άφησα εδώ πράγματα, δεν σαν χρειάζεται κάτι. Θα κρατήσω το QBU. Το μόνο που με εκεί είναι μια διόπτρα να έχω. Εμένα holographic είμαι κι εγώ. Θέλει βάρκα. Άντε πάρτε. Οικονόμησες πάλι. Τι παίρνει, 9 άρες χρειάζομαι. Κι εγώ. Πάρα αυτό. Όχι, τη βγάζω ρε παιδί μου. Ποια τα είναι. Με τρόμαξε. Α, το UMP παίρνει 9 άρες μου πες, καλύτερα από το Vector, Πήρα το UMP τώρα. Περισσεύουν οι 9 αυτές. Ναι. Έχω, αλλά για να μην τις αφήσουμε. Εκεί βλέπω, νομίζω είναι πόρτα ανοιχτή, Καπνούς έχει η ιδέα μου. Ναι, καπνός είναι. Άρα δεν έχεις διόπτα τώρα εσύ, Πειράζει. Πειράζει, καλύτερα να την έχεις εσύ. Σου δώσαμε. Κοντά είμαστε. Δεν έχω καμία χειροβίδα γαμώτο. Τον είδες? Ωραία. Εγώ τον είδα. Να το, δύο. Πού είναι το σημάδι? Το έχω ρίξει δύο. Στο 130 είναι. Τρέχανε μακριά από τα σπίτια. Ένας είναι νοκ. Πίσω από το δέντρο. Α, το νοκ βαράω τόση ώρα. Πού είναι ρε? Εδώ στην πέτρα. Γεια σας. Ωραία, πήρα και το kill. Τόσο κοντά ήτανε. Γιατί ρίξανε καπνούς αυτοί, μπορείς να μου πεις? Είναι ρε ο άλλος. Ο άλλος ήταν πίσω Από από εδώ ένα είναι. δέντρο. Μήπως μου έχει κι άλλος δίπλα και γι' αυτό που πετάξαν καπνός. Δεν ακούω τίποτα βέβαια. Είναι αυτό. Μας πυροβολάνε. Οπ, εδώ. Είναι εκεί λαπόρα.
Τον έσκοντωσες? Ναι. Ένας ήταν. Να ανοίξω τη βάρκα. Ξέρω εγώ. Δεν έχει άτομα δίπλα μας, Ελπίζω να μην μας φάνε. Για έλα. Ω, τα δρόμο αργά είναι. Είναι με κουπιά. Αλλά καλύτερα από το να μην έχεις τίποτα. Ο πίσω μας βαράνε, ρε. Ή δεν βαρούσαν εμάς. Πολύ κατάλαβα. Πάμε μπορέσουμε από εδώ. Πώς δεν το είπες τον άλλο, ο κύριος Πορνίδης, πώς τον είπες? Έχασα να τη γράφουμε. Α, δεν πειράζει. Είναι για μεγάλο κοινό. Ο Δεμήρης το κάνει. Ήδη είναι για μεγάλο κοινό, τι προορίζουν? Δεν ξέρω. Το κάνει και πιο αστείο να λες τέτοια πικάντικα. Παίζει και ο Τζεβελάκος εκεί. Οχ! Τι? Δικά σου βήματα ήταν ή αλλού? Ελπίζω δικά μου. Αφού δεν είναι κανείς εδώ. Ω! Ω! Είναι εκεί. Δύο είναι. Δύο είναι. Είναι σίγουρα εκεί που έχεις βάλει? Πόσο μακριά είναι? Κοντά είναι τώρα. Δίπλα μου είναι ο ένας. Και οι δύο. Κοντινό μάλλον είναι. Εδώ στον Παούλο, εδώ πίσω μου. Άρε πούστη. 3 kills πήρα πώς? Ω! Κι άλλο έχει ρε. Καλύψου. Πού είναι? Άρα δύο ομάδες ήταν εδώ. Ναι, μετά ήρθε κάποιος πυροβολούσε από μακριά αυτόν. Δεν έχει τσίπεδο για τέτοια, Τι δεν έχει? Τσίπ που σε ζωντανεύει ή κάτι τέτοιο. Μπορεί να έχει. Για τσέκαρε με. Τώρα ποιο κοιτάω? Α, λέω το εσένα. Όχι, δεν έχει. Οκ.
Κάνε ένα ντου να πας στα σπίτια. Καλύψω από το πλάνο. Όπλησε, όπλησε. Όχι ρε, όπλησε. Όχι, γιατί άκουγα από κοντά κάτι νομίζω. Γι' αυτό το είπα. Αναψυκτικό, δεν θες. Πυροβομβίδα. Και το vest. Τι έδωσε την πυροβομβίδα? Δεξιά σου. Δεξιά. Και το vest αριστερά σου. Ρίχνει και πίσω καμιά ματιά. Νάτος, μέσα. Καλά, εγώ ούτως ή άλλως για να πάρω κοντόπουλο λίγο δύσκολο.